δύναμη F ως προς το σημείο 0 ορίζεται από τη διανυσματική σχέση άκου ταφ ίσον ρho επί F, όπου ρho Άστα είναι... αυτά. Πάμε σπίτι. Ναι, αλλά θα διαβάσουμε φυσική όμως, Τι μόνο φυσική και μαθηματικά και αρχαία και ό,τι θες. Κωνσταντίνε, σοβαρά. Δεν με παίρνει να μην γράψω αύριο στο τεστ. Είπα θα διαβάσουμε. Όπα, Κωνσταντίνε. Τι έγινε, δεν γουστάρεις? Γουστάρω, αλλά δεν συνδεόμαστε πολύ σωστά αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, μάλλον γουστάρω, αλλά όχι τόσο όσο εσύ. Μάλιστα. Τι έγινε, ξενέρωσες τώρα? Απλά έχω αγχωθεί για το αυριανό τεστ. Ναι, μην αγχώνεσαι τόσο πολύ, γιατί μου τη σπάσεις όμως. Έλα, sorry. Τέλος πάντων, ας διαβάσουμε για δυνάμεις μεταξύ ηλεκτρικών φορτίων, γιατί μεταξύ μας δεν βλέπω κανένα ηλεκτρισμό σήμερα.